Κάποιοι ξύπνησαν και μας λένε καλημέρα. Εμείς ονόματα δεν λέμε, υπολείψεις δεν θίγουμε. Αφού βιάζονται τα παιδιά και εγώ γρήγορα να βάλω καύσιμο και εσείς βάλτε μπρος και φύγαμε. Καλημέρα είπαμε, πήραμε την πρώτη τζούρα από το καύσιμο της ημέρας, τα σκυλάκια πήγαν βόλτα και φυσικά με τον καφέ έχουμε και την εβδομαδιαία ενημέρωση για τα δρόμενα της γειτονιάς και όχι μόνο. Όλη η εβδομάδα πέρασε με το να βάζουν προστατευτικά σε πόρτες, παράθυρα, μπαλκόνια, αλλά βάψιμο δεν ξεκίνησα. Κάτι μου λέει από εβδομάδα. Υποτίθεται βέβαια όμως ότι από εβδομάδα θα είχαν τελειώσει. Αυτοί δεν ξεκίνησαν καν. Οι μπογιές έχουν έρθει όμως. Κουβάδες γεμίσανε εδώ στην πολυκατοικία, οπότε έχουμε μια ελπίδα. Αν και νομίζω αν ξεκινήσουν το βάψιμο, τα κατάκα θα τελειώσουν. Αυτά μετά της οικοδομής. Με τα δικά μας τώρα, η Αλεξάνδρα είναι πολύ καλύτερα. Πήγε στο γραφείο σήμερα, οπότε είμαι μόνη μου. Είχα διάθεση να φτιάξω ψωμάκι, άλλωστε δεν είναι και τίποτα το δύσκολο. Ίσα ίσα είναι και πολύ χαλαρωτικό. Άλλωστε το μόνο που χρειάζεται είναι λίγο ανακάτεμα και πολύ χρόνο αναμονής. Να φουσκώσει, να το ζυμώσει, να φουσκώσει ξανά και να μπει στο φούρνο. Το μπαρμπαδελάκι μου τώρα της ξυλογλυπτικής, ο Χαρούλης που τον λέω, γιατί είναι μία φιγούρα για το Halloween. Δεν το έφερα πιο νωρίς να το έχω κοντά μου, θα σηκωθούμε. Μια φιγούρα για το Halloween και έγινε έτσι. Εδώ, ο Χάρος βγήκε παγανιά. Εντάξει, σε μερικά σημεία δεν ξέρω αν το πέτυχα. Στο βάψιμο δεν ξέρω αν το πέτυχα. Πάντως να. Από πίσω η χατζάρα του, το χεράκι του και ο Χαρούλης για το Halloween είναι έτοιμος. Εντάξει, έχουμε λίγα θέματα στο προσωπάκι, αλλά νομίζω ότι είναι θέμα τεχνικής και εξάσκησης. Έχω ένα θέμα με τα πρόσωπα, ειδικά όταν είναι σε τόσο μικρή επιφάνεια. Θα το βρούμε όμως. Είναι θέμα, όπως είπα, εξάσκησης. Ο επιμένων νικά.
Φυσικά θα προσπαθήσω να κάνω και μια κολοκύθα. Θα δούμε πώς θα μας βγει. Προσχέδιο. Να ευχαριστήσω και όλους εσάς για τις προτάσεις βιβλίων. Σιγά σιγά ξεκίνησα λίγο κάθε μέρα να διαβάζω πάλι. Είμαι στην τριλογία των βιβλίων που μου πήρε η Αλεξάνδρα. Είμαι στο δεύτερο. Καλά πάει. Ωραία πράγματα. Σας έχει τύχει μέρα που να μην θέλετε να κάνετε κάτι? Να βιώσετε το απόλυτο τίποτα? Όταν λέμε τίποτα, εννοούμε τίποτα. Και όταν λέμε τίποτα, δεν εννοούμε σταματάμε τη δουλειά μας να σκρολάρουμε στο ίντερνετ. Εννοούμε τη στιγμή που θα παραδοθείς στην απόλυτη ηρεμία, που δεν θα σε επηρεάζουν κάποιοι άλλοι εξωτερικοί παράγοντες και να απολαύσεις το τώρα. Για να δώσεις τον εαυτό σου την ευκαιρία να απολαύσει την εμπειρία του dolce far niente, δηλαδή τη γλυκιά απόλαυση του να κάνεις τίποτα, χρειάζεται να ακολουθήσεις 5 βασικά βήματα. Βήμα πρώτο. Κλείσε όλα τα social media και γενικότερα το κινητό σου. Έτσι κι αλλιώς τα Insta Stories θα είναι ακόμα εκεί και σε μισή ώρα και σε μία ώρα. Δεν χάνεις τίποτα από τη ζωή σου. Βήμα δεύτερο. Άσε τις εκκρεμότητες να περιμένουν. Δεν θα πάθουν τίποτα τα ρούχα. Μπορείς να τα διπλώσεις και αργότερα. Μπορείς να τα διπλώσεις και το βράδυ. Μπορείς να τα διπλώσεις και αύριο. Δεν είναι τίποτα πιο πάνω από την ψυχική μας ηρεμία. Και λέγοντας αυτό, πάμε να βγάλουμε το ψωμάκι μας, που ούτε δουλειά είναι, ούτε υποχρέωση, ούτε εκκρεμότητα. Είναι κάτι που εμένα με ευχαριστεί να το κάνω. Για δείτε το. Και μια που είπα για το ψωμάκι ότι με ευχαριστεί να το φτιάχνω, πάμε στο βήμα 3, που είναι να βρεις το χόμπι σου. Κάτι που θα σε ευχαριστήσει, θα σε κάνει να περνάς καλά, θα σε συνδέει με εκείνη τη στιγμή. Εγώ παράδειγμα, όποτε ασχολούμαι με την ξυλογλυπτική μου, το μόνο που σκέφτομαι είναι αυτό που κάνω εκείνη τη στιγμή. Δηλαδή να σκαλίζω το ξύλο. Ούτε προβλήματα σκέφτομαι, ούτε δουλειές σκέφτομαι, ούτε τίποτα άλλο. Συνδέομαι με εκείνη τη στιγμή, με το τώρα. Και δεν λέμε μόνο για τις διακοπές μας, μιλάμε και για την καθημερινότητά μας. Και αν όχι κάθε μέρα, όποτε έχετε την ανάγκη για την ηρεμία σας. Δεν είμαστε ρομποτάκια, σωστά? Για να δούμε, θα ακούσουμε το κράτς. Αυτή η συνταγή για ψωμάκι δεν απογοητεύει ποτέ. Αυτή τη στιγμή πραγματικά δεν χρειάζομαι τίποτα άλλο.
Αν μπορούσα να έχω και ανοιχτά όλα τα παράθυρα και να μην είναι καλυμμένα με αυτή τη ζελατίνα που δεν μπορούμε να δούμε έξω τίποτα, θα κοιτούσα έξω ή αν δεν έβρεχε θα έπαιρνα το ψωμάκι μου και θα πήγαινα σε ένα παγκάκι να το φάω έξω. Εγώ, το ψωμάκι μου και η φύση. Τι άλλο να θέλει ο άνθρωπος. Μέχρι το τελευταίο του ψυχουλάκι. Βήμα 4. Αν είσαστε σε διακοπές, λιώστε στον ύπνο. Απολαύστε τον ύπνο σας όσο μπορείτε. Επίσης, αν είστε σε διακοπές, απολαύστε βόλτες. Περπατήστε όσο μπορείτε. Απολαύστε τα μέρη που πηγαίνετε. Απολαύστε εσάς μέσα σε αυτά τα μέρη. Τραβήξτε και φωτογραφίες αν θέλετε, αλλά μην μπαίνετε στον κόπο να σηκώσετε στο Instagram εκείνη την ώρα. Δεν φεύγει ούτε το Instagram, ούτε το Facebook, ούτε τίποτα. Όλα εκεί θα είναι. Απλά απολαύστε τις στιγμές σας. Και πέμπτο και τελευταίο, για όλα αυτά σταματήστε να έχετε τύψεις. Τύψεις του τύπου πέρασα μια ολόκληρη μέρα μέσα στο Σαββατοκύριακο χωρίς να κάνω κάτι, πέρασαν οι διακοπές μου χωρίς να κάνω κάτι, πέρασα μια ώρα της ημέρας μου χωρίς να κάνω κάτι. Γιατί πρέπει να είμαστε συνέχεια παραγωγικοί, γιατί πρέπει συνέχεια να κάνουμε κάτι, να αποδείξουμε τι και σε ποιον. Και φυσικά όλα αυτά δεν είναι να σας κάνω μάθημα εσάς, τα λέω στην ύφη για να τα ακούει πεθερά. Έτσι είναι. Όλα αυτά που λέμε τα λέμε για να τα θυμόμαστε. Γιατί οι υποχρεώσεις είναι πολλές, οι ρυθμοί είναι γρήγοροι, όλοι περιμένουν κάτι από μας. Ίσως και εμείς περιμένουμε κάτι από άλλους. Μας έχουν κάνει να πιστεύουμε ότι πρέπει να παράγουμε συνέχεια, αλλά από ό,τι βλέπετε και βλέπω, κανένας δεν μας μιλάει για την ψυχική μας υγεία και την ψυχική μας ηρεμία. Έτσι μέσα από αυτή τη γωνίτσα προσπαθώ να βρίσκω τρόπους πάνω απ' όλα για μένα. Να ηρεμώ, να παίρνω το χρόνο μου μες στην καθημερινότητα, να μην έχω τύψεις για αυτόν τον χρόνο. Τώρα θα μου πεις, Αντιγόνη, μας βάζεις το χρόνο στο παιχνίδι. Εσύ μπορεί να κάθεσαι, ας πούμε, να μην πηγαίνεις στη δουλειά, να δουλεύεις το 8ωρο, να κάνεις και μία ώρα να πας και μία ώρα να γυρίσεις, να μην ζεις σε τρελούς ρυθμούς της πόλης. Παρ' όλα αυτά θα σας το πω, αν και δεν χρειάζεται να σας το πω, γιατί και αυτό το ξέρετε πολύ καλά, ότι και ένα νοικοκυριό είναι μια δουλειά. Θα μου πείτε, εσείς έχετε και την κανονική δουλειά και το νοικοκυριό. Θα κάνω μια παρένθεση εδώ και θα πω ότι θεωρώ τον εαυτό μου από τους τυχερούς σε αυτή τη ζωή. Ναι, έχω μόνο το νοικοκυριό μου και από εκεί και πέρα τα χόμπι μου. Κλείνω αυτή την παρένθεση. Τώρα, για τον χρόνο. Είναι ένα επεισόδιο από την σειρά σας λιγότερο. Μην το δείτε σήμερα, δείτε το αύριο. Είναι μία ώρα χωρίς το κινητό σας. Γιατί ξέρω ότι οι περισσότεροι θα σου πούν ότι έχω μία ώρα την ημέρα μεν, αλλά την περνά στο κινητό. Γιατί? Πάντε για έναν καφέ μόνοι σας. Αντί να περάσετε μία ώρα μόνοι σας βλέποντας το κινητό σας. Ένας καφές. Καθίστε να πιείτε έναν καφέ
και κοιτάξτε τους περαστικούς. Μπορείτε? Είναι καλό να θυμόμαστε, να ζούμε το τώρα. Λοιπόν, να βάλω τον εαυτό μου σε μπελάδες? Ας το βάλω, δεν έχω να κάνω τίποτα άλλο σήμερα. Έχω πολλά κρεμμύδια. Λέω να κάνουμε κρεμμύδι πίκλα. Τουρσί πίκλα. Μάθαμε και τις πίκλες. Κρεμμύδι πίκλα. 6-7 κρεμμύδια. Κόβουμε τα κρεμμύδια σε ροδέλες. Βλέπω διάφορες συνταγές. Ζεστό νερό, ξύδι, αλάτι χοντρό. Λοιπόν, ό,τι καταλάβατε, πάμε να δοκιμάσουμε. Για να δούμε, θα γίνει τίποτα? Κλείνουμε αυτό το φως, ανοίγουμε αυτό το φως. Τέλεια. Την κουζίνα μετά. Το ψωμί κρύωσε, θα μπει σε σακούλα. Συνταγή για το ψωμάκι. Έχουμε σε μια άλλη αντιγονίτσα. Ψάξτε. Εν τω μεταξύ έχουμε κάνει τσάντνι ή μαρμελάδα με κρεμμύδια. Τώρα θα κάνουμε και πίκλα. Δεν κατάλαβα. Πρώτα απ' όλα να βρω βάζο. Έχω βάζο? Δεν έχω βάζο. Θα μείνουμε με την όρεξη για την πίκλα κρεμμυδιού. Να μην έχουμε βάζο. Τίποτα. Τίποτα που να τελειώνει. Όχι. Νομίζω ότι θα πάρω το βιβλίο μου, θα πάρω και το χρόνο μου και σκέφτομαι να κάνω τίποτα. Δοκιμάστε το, χωρίς τύψεις. Πίκλα κρεμμυδιού θα κάνουμε ίσως την άλλη φορά. Και θα δούμε πώς θα πάει και η κολοκύθα, γιατί την έχω προσχεδιάσει και θα αρχίσουμε σιγά σιγά να ξύνουμε και με αυτό. Προς το παρόν, πρακτική στη γλυκιά απόλαυση του τίποτα. Ξέχασα να σας πω. Τα λέμε στα επόμενα. La dolce far niente. Και το μεταφράζει ως η γλυκιά αδράνεια. Δηλαδή όποιος κατέχει αυτή την τέχνη της αδράνειας είναι αδρανής καλλιτέχνης. Καθόλου άσχημα.